Καλησπέρα σε όλους τους Black εδώ και σήμερα παίζουμε λίγο Speedway AC στον High Pixel Server μαζί με τον Sando, Cookie, YT. Γεια σας. Ναι. Σπάσε λίγο ξύλο ρε φίλε. Σπάω. Μας έρχονται, όχι δεν μας έρχονται. Αν μας ξανάρθουνε πάλι, πέθανα. Γιατί έχουμε κάνει κι άλλη προσπάθεια. Ναι, αυτό είναι το δεύτερο τώρα. Ωραία, σπάω gold εγώ και λίγο iron για τους δυο μας. Έχω ένα golden apple. Μπράβο γόρι μου. Ευχαριστώ. Το ξέρεις τι είναι το καλό εδώ πέρα με το τέτοιο, με το Speedway AC, ότι σου δίνει όλα τα items μαζεμένα. Ναι, παντού δίνει diamond. Το ξέρω ότι δίνει παντού, απλώς έλα πάρτα. Ωραία, θα τα πάρω εγώ. Chill. Όχι. Chill, εσύ. Τα πήρε Ο Blackwood. ο Μάρτωρας. Blackwood. Ναι, κάνω κι άλλο βίντεο μαζί με το Sando Cookie. Αυτή είναι ακριβώς η ίδια μέρα που ξέρω εγώ από το Rex Skywars που είδατε εσείς. Το κάναμε μαζί τελικά. Επειδή βαριόμασταν και είπαμε Ναι, πάμε λογικά λογικά θα πάμε κι άλλο ρε καλού. Είμαστε αλήτες τώρα. Κουράζομαι. Με μιλάω ρε φίλε. Έχω ένα stack τέτοιο, 10 diamonds. Έχει 2 μέρες που έχω γνωριστεί με τον Black Wolf. Ναι. Βασικά τον έξω και ο YouTuber. Και τον σκίζω στο PvP, να τα λέμε. Ναι, χθες έχασε 2 φορές, εντάξει. Από σένα, τι λες? Ναι, δεν θυμάσαι που σ' άφησα με λόγο και με λες ήταν από κολοφαρδία. Όχι, εντάξει, θα πάμε μετά. Κάποιος έρχεται. Ποιος. Μας έρχονται. Κρύψου, κάτσε με shift, Κάτσε με shift. Κάνε ησυχία. Μας βλέπει, κάτσε ρε μαλάκα, όχι πάλι. Κάτσε, θα βάλω full φωτεινότητα. Μας βλέπουνε. Τους βλέπεις name tag και αυτά? Όχι, από πάνω δεν βλέπω name tag, εσύ βλέπεις τίποτα. Πριν είδα ένα name tag που ερχόταν ακόμη πιο κοντά. Να βγω γιόλο. Βγαίνω γιόλο και ό,τι έγινε ρε φίλε. Να βλέπω. Έλα εδώ. Κρύψου, έλα μπες μέσα. Μπες μέσα. Πού είναι? Βλέπω κι εγώ βλέπω. Έλα μπες. Κάνουμε ένα crafting, το ψήνεις να κάνουμε ένα crafting εδώ πέρα. Το ψήνω ρε φίλε, αλλά θα έρθει και το γαμμένο border τώρα, sorry. Δεν πειράζει. Σπάστο. Βλέπεις Γιατί να έρθω? Όχι. Ούτε εγώ βλέπω να είμαι. Άντε φτιάξε ένα crafting γρήγορα, δεν έχω, επειδή μου πήρε για πίκαξ, έλα. Έκανα. Είσαι ωραίος, Θες μπράβο. στίξ. Έχω ένα stick, κάνουμε 2 diamond sword. Και τι... Έλα. Πάρε το ένα diamond sword εδώ πέρα να φτιάξω iron πανοπλίο τώρα. Έκανα κι εγώ full iron. Πάμε να τα κάνουμε enchanted. Θα πάω να σπάσουμε αναγκαστικά ένα wood και ένα wood για να πάρεις και εσύ golden apple γιατί έχω μόνο για μένα. Ναι, θα φτιάξουμε, φέρ τα όλα τα apples σου εδώ πέρα. Έχω ένα. Ορίστε. Ένα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ τώρα. Έχεις golden apples. Ναι. Ένα apple μου έδωσε. Ένα apple σου λέω. Apple δεν έχω, αυτό σου λέω. Πρέπει να πάμε πάνω και να βρούμε. Ωραία, πάμε τώρα. Πόσα πάμε να άτομα κάνουμε έχουν enchanted. μείνει? Δεν Όλοι ξέρω. έχουν μείνει, εντάξει. Ναι, εντάξει. Ωραία, πάμε να κάνουμε enchanted πάνω, έλα. Κάτσε να πάρουμε και το άλλο το gold, μήπως το χρειαστούμε βασικά. Πάρε όσο πιο πολύ gold εσύ, πάρε gold. Τους ιστούς να σπάμε ρε. Έχω 3 εγώ, ναι. Έναν έχω. 2 έχω, λάθος. Νομίζω αρχίζει το border ρε φίλε και τον ήπιαμε. Πού είναι το enchanting table? Δεν έχει enchanted table, αυτό είναι το κακό. Έχει το mid όμως. Ωραία, έλα εδώ να πάρουμε λίγα levels. Το border έρχεται. Αλήθεια, πάμε πάνω. Τον ήπια. Πώς πάμε πάνω? Πάμε πάνω, έλα από εδώ γρήγορα. Έλα. Ωραία, προλάβαμε. Ωραία, πάμε σπάσω στο τσάκ, Πώς το τσάκ μόνο δεν λες τίποτα. Έλα, έχω μίλα. Κι εγώ έχω να μιλώ. Ωραίος. Ένα Έχω κι άλλα golden... golden apples, έχω 2 golden apples. Ωραία, εντάξει, κράτα το ένα, εσύ κράτα και εγώ το ένα που μου έχεις δώσει. Σπάμε κι άλλα, δεν λέει. Ναι ρε, ναι. Και βέβαια. Ωραία, κάνω όσο πολλά τόσο καλύτερα. Ποιος είναι αυτός? Εσύ είσαι, στο διάλειμμα, το μάξι.
Ωραία, λοιπόν, πες μου αν είναι κάποιος κοντά μου. Ωραία, έχω Αυτά. 5. Ωραίος. Έχω 6 γκάπλες αυτή τη στιγμή. Θα πάω κι άλλα να σπάσω κι αλλού ρε φίλε. Δεν λέει τόσο. Έχω 6 γκάπλες. Ωραίος. Κι εγώ 6 έχω σου λέω. Οκ, είμαστε μια χαρά. Με έχεις τέτοιο, έχεις καθόλου ένα string? String, έχω 6, έλα να τα χωρίσουμε στη μέση. Φτιάξε μου και εμένα λίγο, έλα πάρε εδώ. Φτιάξε μου και εμένα ένα. Κι άλλα άπλο μου δώσε. Α, δεν έχουμε άρους όμως ρε. Τι θες να κάνουμε? Θες να κάνουμε γλυκλίκι? Ναι, γλυκλίκι κάνε, ναι, καλά το θυμάθηκα. Τα θυμάμαι θα κάνω. Τα θαμά θα Αλλά κάνω. κάτσε σου κάνω, να κάνω και Apple ρε φίλε. Θέλουμε Χρειάζεται. τέτοιο. Έχω gold, έχω. Όχι, έφαγε μήλο μαλάκας. Εγώ. Ναι, Δεν έφαγα. δεν έφαγες. Όχι, έχω και 40 gold ακόμη. Κάτσε να πάρω ένα axe. Ωραία, Αύριο. πάρε. Ωραία να το έχω γιατί χρειαστεί να παίξω λίγο με Εγώ δεν έχω ούτε γλυκλίκι. ένα γκολ και έχω ένα μήλο. Α, φέρ' το, πάρε εδώ. Πόσο θέλει, 8 θέλει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 νομίζω σου δώσα. Ωραία, έχω λίγο lag. 11 μου δώσες. Ωραία, εντάξει, κράτα τα 11. Έχω 3 τώρα, οκ, δεν πειράζει. Ωραία, έχω και εγώ 3 apples τώρα. Και εντάξει, στακαριστήκαμε Ποιοι νομίζω. είμαστε? Ω, είμαστε λίγοι. Έλα ρε φίλε, θέλω να το πάρω με δεύτερο try τώρα. Κι εγώ. 3 apples ακριβώς μπορώ να φτιάξω. Πόσα άλλο gold έχεις, σου έχει μείνει λίγο. Ναι, Πόσα apples έχεις είπαμε? έχω 8, Ωραία. 9 έχω. 9, ωραία. Έχεις 9, να γίνουμε 10, άντε πάρ' το. Είσαι Πάω να πάρω 10, κι άλλα. τι είσαι εσύ? 10 apples έχω, ωραία. Ωραία, GG. Απλά στακαριστήκαμε τώρα. Ναι, πολύ κόμπλε. Έλα, ένα μήλο θέλω να φτιάξω άλλο ένα, να κάνουμε 11 μήλα. Σπάσει και αυτό. Πες μου ότι σου έδωσε. Κάτσε να φτιάξουμε άρρους με αυτό. Όχι, ναι, άρρους, έδωσα άρρους. Έχω μήλο. Έλα, φέρ' το. Κάνω ένα crafting table, φέρ' το εδώ. Πάρτα. Σου πέταξε το χάρτη μου. Δεν πειράζει. Έλα, φέρ' το Πάρε. μήλο. Πάρε. Πάνω μου φέρ' το, please. Πάρ' το. Πού είναι? Ωραία. Εδώ που είναι οι άλλοι. Δεν ξέρω. Είμαστε... Α, ναι. Α, ο άλλος είναι στο mid δηλαδή. Ένας είναι στο mid. Φάει ένα γκάπλ, να το έχεις, ξέρω. Κλείνει το border Έτσι. μαλάκα. Έκλεισε λίγο. Να το εκεί είναι. Το βλέπω. Ναι, και ένας εδώ, έλα πάμε φάμε αυτό πρώτα. Δεν είναι team, είναι ξεχωριστή. Όλοι τους. Είναι ξεχωριστή ρε, είναι ξεχωριστή. Ωραία, πάμε να φάμε έναν, έλα. Αυτό είναι καλό το match, εμένα μου αρέσει. Είναι low. Είναι 4 HP. 4 HP, 0. Ένα μπούνα είχαμε. Σπρώξε με. Δεν γίνεται. Το αρχίδι. Όχι, δεν στο να είναι HP. 2 HP είναι. Το ξέρω. Έχει το chestplate το οποίο χρειαζόμαστε. Από εδώ. Όπα. Ο Φλόρς τρώει. Έλα, μπράβο. Όλε. GG. Ένα chestplate. Πες μου ότι πήρα chestplate. Εγώ το πήρα το chestplate. Πάρε το Πού στο κράνο. παιδό. Ωραία. Το κράνο. Το κράνο, πάρε το κράνο ρε. Ω, έχει sharpness 2 τέτοιο. Είχε Φάει ένα sharpness. γκάπλ. Σου έδωσα τέτοιο, Σου έδωσα και Ένα τέτοιο. άτομο έχει μείνει. Έλα, το πήραμε ρε. Αυτό σου λέω. Κοίτα τι σου έδωσα. Τι μου έδωσε? Α, ναι. Πάρε κάτω τέτοιο. Ένα anvil. Έχω εδώ anvil. Τι μπορώ να κάνω εγώ τώρα? Αυτό που σου είπα. Τι να κάνω? Έχεις μήλα. Ναι, έχω. Έχω 64 gold. Sharpness 10. Sharpness 3. Φύγει. Το μαλάκα το porter κλείνει. Ω μαλάκα, κλείνει γρήγορα τώρα. Κάτσε, περίμενε να Να πάρω το πρώτο. το βρήκα, εκεί είναι. Φάει κι άλλο γκάμπλ. Πρόσχε. Όχι. Τώρα κλείνει, τώρα είμαστε κομπλέ, τώρα μπορούμε να παίξουμε. Ωραία, Κάτσε να γίνω full. Πρέπει να Να γίνω. δώσω το χάρτη που είναι. 11 λεπτά, ρε. μακριά μας. Εδώ είναι, έλα. Πού είναι? Δεν σε βλέπω. Έλα, τον έχω. Ναι, Πού είσαι? τον πήραμε. GG. First try. Λοιπόν, παιδιά, Κάνουμε pause ή όχι? αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να κάνετε ένα like στο βίντεο. Και γενικώς, όσοι σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, να τα υποστηρίζετε γιατί θα έρθουν και άλλα τέτοια. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye. Bye.